Μένουμε στο θέμα, ανοίγουμε τη συζήτηση με τους συναδέλφους. Καλησπέριζω εδώ στο στούντιο τον Φίβο Κλαβιανό και τον Δημήτρη Κουκλουμπέρη. Καλησπέρα και στους δύο σας. Καλό μήνα. Καλό μήνα. Καλό καλοκαίρι πάντως, αν κρίνω από τις εφιαλτικές προβλέψεις για το πόσο θα αυξηθεί ο πληθωρισμός από εδώ και πέρα, δεν προμηνύεται, έτσι. Λοιπόν, πάμε ρεπορτάζ. Είσαι αισιόδοξος και μίζερος. Νομίζω ότι δεν είναι θέμα αισιοδοξίας, τα νούμερα είναι απλά. Έχουμε 10,7 τα προσωρινά στοιχεία. Ξέρουμε ότι στερούν πάντα των τελικών στοιχείων κατά τουλάχιστον 0,5 έως 1,5%. Δηλαδή πάμε για 11, 11,5, 12%. Και επίσης ξέρουμε ότι ο δείκτης τιμών παραγωγού αυξήθηκε, σύμφωνα πάλι με την προχθεσινή ανακοίνωση, 48%. Όταν έχει αυξηθεί για τον παραγωγό 48% το κόστος του, μοιραία θα περάσει και στις τιμές των προϊόντων. Ξέρουμε ότι αυτό το εξάμηνο δεν θα περάσει, μάλλον αυτή είναι η πρόθεση των αλυσίδων σούπερ μάρκετ, για να κλείσει το εξάμηνο αυτό τα βιβλία τους. Μετά όμως τον Ιούλιο και τον Αύγουστο αναμένουμε τρομακτικές αυξήσεις στο σούπερ μάρκετ, ιδίως στα τρόφιμα, που είναι ο δεύτερος κλάδος με τη μεγαλύτερη αύξηση, αν θυμάμαι καλά, νομίζω δεν κάνω λάθος, μετά την ενέργεια. Στην Ελλάδα είμαστε μια χώρα που δαπανάμε, επειδή είμαστε φτωχή χώρα, μεγάλο ποσοστό του εισοδήματός μας στα τρόφιμα, από 17 έως 20% ανάλογα με την έρευνα που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Και μάλιστα για τις λαϊκές τάξεις, τα φτωχάνα κακυριά, φτάνει στο 35%. Όταν ένας άνθρωπος, όταν ένα οικοκύριο καταναλώνει το 35% του εισοδήματός του στα τρόφιμα και τα τρόφιμα έχουν πάρει 10% επάνω, και πάρουν 15% επάνω, καταλαβαίνουμε αυτό πόσο το επηρεάζει τη ζωή του. Είναι άσχημη εικόνα. Λοιπόν, αυτή είναι η απλή οικονομολογική ανάλυση, σχεδόν μπακαλίστικη, αλλά σε πάρα πολύ απλά δεδομένα, δεν αμφισβητούνται κάτι από αυτά, για το τι έρχεται το μέσο επόμενο διάστημα. Επίσης, βλέπουμε βεβαίως ότι αυτός ο πόλεμος δεν τελειώνει εύκολα και ακόμα έχουμε μέλλον και από αυτή την πλευρά. Ήταν εντυπωσιακή η δήλωση του κυρίου Γεωργιάδη. Απλά τελικά ο κύριος Γεωργιάδης αποδεικνύει την κριτική που του έχουμε κάνει σε αυτό το κανάλι και άλλες φορές, ότι δεν είναι άξιος για αυτόν τον τίτλο που φέρει, ιδίως αυτή τη συγκυρία. Δεν μπορεί αυτός ο άνθρωπος να είναι υπουργός ανάπτυξης. Δεν μπορεί να είναι υπουργός οικονομίας, όπως λέγαμε παλιότερα. Δεν γίνεται η έννοια του να είναι να δώσει μια συνδικαλιστική απάντηση σε δημοσιογράφους. Και τελικά να την πατάει με το χειρότερο τρόπο εις βάρος της κυβέρνησής του και να παραδέχεται ότι ενώ έχουμε μια σχετικά φτηνή βενζίνη όταν βγαίνει το δηληστήριο, καταλήξατε πόσα των αυτοκινήτων μας, η πιο ακριβή, ακριβώς γιατί βάζει πάρα πολλούς φόρους η κυβέρνηση. Λοιπόν, είπα αυτή την χαζομάρα, η οποία είναι ομολογία της λάθος διαχείρισης και του μεγάλου προβλήματος που υπάρχει και δεν λέει να το αλλάξει η κυβέρνηση, μη μειώνοντας τον ελληνικό φόρο κατανάλωση στα καύσιμα. Και είναι και απόδειξη όμως ότι και ο ίδιος δεν κάνει για αυτή τη θέση. Μάλιστα. Δημήτρη, τι λες? Υπουργός ακρίβειας. Καλό είναι να αλλάξει τον τίτλο του κ. Γεωργιάδης, γιατί είναι ο υπουργός ο οποίος υποτίθεται είναι αυτός ο οποίος θα πρέπει να βάλει ένα φρένο στην ακρίβεια. Και η ακρίβεια είναι η θηλιά. Η θηλιά στο λαιμό για την πλειονότητα της κοινωνίας. Ώρες-ώρες όμως, για να μην μπούμε πάλι σε αριθμούς, οι οποίοι βέβαια είναι αμήλικτοι, έτσι, όπως αμήλικτη είναι και η πραγματικότητα που ζει ο πολίτης. Ώρες-ώρες νομίζουμε ότι είμαστε σε διαφορετικές χώρες με υπουργούς και με τον πρωθυπουργό. Ο κ. Μητσοτάκης μόλις προχθές πανηγύριζε για την αύξηση του κατώτατου μισθού, την ώρα που μία μέρα μετά ήρθε η έκθεση του ΙΝΕΓΕΣΕ που λέει ότι η αγοραστική δύναμη όσων αμείβονται με τον κατώτατο μισθό είναι 18%. Κάτω. Άρα η αύξηση του κατώτατου μισθού είναι πολύ μικρότερη και δεν φτάνει. Έτσι. Ο κ. Γεωργιάδης μας είπε τώρα ότι είμαστε η χώρα με τα φθηνότερα καύσιμα στην Ευρώπη, με τους φόρους όμως που πληρώνουν οι πολίτες. Και εντάξει, είναι ένας υπουργός, ένα πολιτικό πρόσωπο το οποίο κάνει κοινικές δηλώσεις εν πωλής, έχει μια μετροέπεια στο λόγο του, όμως θα πρέπει να θυμηθούμε και τι έχει πει στο πρόσφατο παρελθόν μας. Έλεγε ότι η ακρίβεια είναι ένα παροδικό φαινόμενο, μην ανησυχείτε, το ελέγχουμε. Θα φύγει. Επίσης ότι θα πηγαίνει σε σούπερ μάρκετ και όλοι θέλουν να τον αγκαλιάσουν, να του φίξουν το χέρι, να βγουν selfie μαζί του, μόνο και μόνο επειδή δεν υπάρχει ακρίβεια. Και μόλις χθες
που σήμερα το μάθαμε, διοργάνωσε μία επίσκεψη, υποτίθεται, σε λαϊκή αγορά. Είχαν και πανό, Υπουργέ, καλώς όρισες. Σκηνή από ταινία, πάντα. Το 60, Κωνσταντάρας, Μαυρογιαλούρος, υπάρχει και Φιλότιμο, έτσι. Εκεί μας γυρίζουν αυτού του είδους οι αντιλήψεις και οι πολιτικές, βεβαίως. Και σε μία συγκυρία που η Νέα Δημοκρατία είχε έρθει με το επιχείρημα ότι θα ελαφρύνει τους πολίτες από τα βάρη, θα ελαφρύνει τους πολίτες από τους φόρους. Και κάνει ακριβώς το αντίθετο. Τη στιγμή που έχουμε ξαναπεί, τα φορολογικά έσοδα είναι αυξημένα και αν ήθελαν να μην κερδοσκοπούν εις βάρος της κοινωνίας, θα μπορούσαν να κάνουν έστω προσωρινά, έστω πρόσχερα, στο μέτρο του δυνατού, μειώσεις, έτσι ώστε να ανακουφιστούν αυτοί που πραγματικά το έχουν ανάγκη. Και δεν το κάνουν. Και κάτι ακόμα, ο κύριος Υπουργός με αυτό που είπε αποδεικνύει ότι δεν είναι διεθνής μόνο η κρίση. Η διαχείριση της κάθε μία χώρας παίζει ρόλο. Δηλαδή δεν παίρνουμε εμείς το ακριβότερο πετρέλαιο επειδή έχει αυξηθεί το πολυτιμή του. Καταλήγουμε να έχουμε το ακριβότερο πετρέλαιο λόγω των φόρων. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ και τους δύο πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.